Και γεια σας παιδιά, Mr. Scarlet εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο στο Battle Survival Games, στο Map Survival Games 4 μαζί με τον Όντσια. Θα πω πολύ γρήγορα. Πάμε από το τρένο αυτή τη φορά, δεν πάω πάλι από αυτό το route. Ένας με short. Που δεν σε πήρε χέρια κάποιο λόγο επειδή είναι άχρηστος. Πέθανες. Εσύ. Τώρα. Από τα chest στο mid, τι πήρε? Μόνο ένα helmet. Α, δεν το πήρε ούτε αυτό. Δεν είναι και τόσο εύκολο να παίρνεις chest, ok. Εγώ πήρα ένα ολόκληρο. Είσαι ο μπάς βούλος. Και εγώ πήρα τώρα 2 ολόκληρα, θες κάτι? Ναι, είσαι ναι. Κοίτα την armor μου. Έτσι. Και τώρα θα σου πω εγώ, πρόσεχε μην πες μες στη λάβα. Πώς πάει? Σ' άρεσε το τραπάκι μου. Πού είσαι? Πέθανες. Όμως δεν σε βρίσκω. Εδώ είμαι ρε. Έχεις και Optifine παλιό. Πού πήγες μωρέ, εγώ στο κάστρο είμαι εδώ πέρα. Εγώ στο κάστρο, σε μια λιμνούλα. Σοβαρά. Βλέπω έναν ελευθερά πάνω να τον φάω τώρα, δεν ξέρω πώς. Όχι το φέιλαρα. Λοιπόν, θα έχω ναι, ξέχασα πως είχα κάνει, σε έκανα βίντεο. Τέλος πάντων. Θα έχω το text κάτω στο description και τι άλλο θα έχω κάτω στο description. Κάτι ακόμα θυμάμαι πως ήθελα να έχω κάτω στο description, δεν το θυμάμαι τώρα. Κάτσε για ένα κανάλι. Α, πως έχω διαγράψει όλα μου τα βίντεο. Λοιπόν, πάρω αυτό. Πάμε. Πού το έχεις? Πάρε. Κάτσε να πέφτω και πάνω στο stone sword που δεν το είχα δει. Α, να ένας. Ναι, ωραία, πώς ανέβω. Κυνηγάς τον άλλο. Εγώ κυνηγάω έναν άλλο. Πέθανες. Όχι, κυνηγάω έναν άλλο. Που λάγκα ρε. Ναι. Γιατί όλοι τρέχουνε. Πάρε helmet. Είναι ένας πάνω.
Ναι, ευχαριστώ. Πάρ' το demo. Ναι. Όχι εμένα, και μετά έχει τιάσει εμένα και εμένα με ένα HP. Τι να κάνω τώρα με τόσο HP. Πάλι dead θα είμαι στο deathmatch. Ο άλλος τρώει και γκάμπλ. Βοήθεια. Έχω μέσα. Τον έπειρα 2 hits γιατί λογικά δεν θα με έβλεπε. Όχι, ίσως. Τον έχω πάρει 2 critical spam. Γιατί να μου πάρεις το kill. Ψόφα τώρα. Από τι. Ακόμα με κυνηγάει. Α, λογικά πέθανε τώρα. Άσε με να κάνω return. Εγώ κραφτάρω. Βγάλαμε trade, Αχα. Αν πεθάνω από σένα, Ναι. δεν θα ανέβει. Όχι, λέω. Κοίτα με λίγο. Έχεις καθόλου food. Ναι, έλα εδώ. Πίσω σου! Δεν έχει πει άλλο. Έχει τέτοια, εγώ είμαι. Έλα ρε φίλε. Δεν με νοιάζει. Λοιπόν, έλα, έκανα full return. Πέταξα. Πόσα άρρος έχεις? 3. Οκ, πετάω και τα άλλα 3 που έχω εγώ. Και έχω και εγώ 3. Λοιπόν, πάμε. Είσαι έτοιμος? Οκ. Γιατί δεν τρέχει. Δεν είχα φλίντ εγώ. Πού πάει. Είχες Diamond Sword όμως. Γιατί. Και αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Αν σας άρεσε, αφήστε ένα like, ένα comment. Και αυτά για αυτό το βίντεο. Τα λέμε πάλι την επόμενη φορά. Γεια σας.